Καλησπέρα κυρίες και κύριοι. Είμαστε εδώ και αυτήν την χρονιά, 12η χρονιά, εδώ στην τηλεόραση 10, μετά την ανάπαυλα του καλοκαιριού. Η εκπομπή με δεύτερη ματιά πιστή στο ραντεβού με τους φίλους του αθλητισμού, για να αναλύσουμε, να μιλήσουμε αθλητικά, να δούμε τι υπάρχει μπροστά σε αυτό το Σαββατοκύριακο, όπως κάνουμε έτσι κάθε χρόνο, γιατί ο αθλητισμός είναι ωραίο πράγμα. Ο αθλητισμός είναι κάτι το οποίο το έχουμε ανάγκη και πρέπει να το βλέπουμε και λίγο ρομαντικά. Στις δύσκολες ημέρες αυτές που περνάμε ως ελληνικός λαός, ο αθλητισμός δίνει μία διέξοδο. Φιλοδοξούμε λοιπόν και αυτή τη χρονιά να πάμε μαζί, συνήθως εκεί γύρω στο Μάιο, με την ελπίδα και με την αισιοδοξία ότι θα έχουμε καλά νέα. Θα έχουμε καλά νέα για τις ομάδες μας, θα έχουμε όπως και πέρυσι την επιτυχία για παράδειγμα της ομάδας μπάσκετ των Τρικάλων που συνεχίζει στα σαλόνια της Α1. Αυτή είναι η χρονιά που ξεκινά η σεζόν, η αθλητική σεζόν που ξεκινά, είναι ένα μεγάλο στοίχημα και για το τρικαλινό ποδόσφαιρο με τον αναγεννημένο ΑΟ Τρίκαλα στην γάμα εθνική και με φιλοδοξίες να κοιτάξει ψηλά. Και άλλωστε, όπως συνηθίζουμε πάντα από αυτή εδώ την εκπομπή τα τελευταία αυτά 12 χρόνια, πάντα η πρώτη εκπομπή είναι αφιερωμένη στον ΑΟ Τρίκαλα. Είτε είναι στα ψηλά, είτε είναι στα χαμηλά. Την παράδοση δεν την χαλάμε, το ίδιο ακριβώς θα κάνουμε και φέτος. Γι' αυτό αξίζει πραγματικά να μείνετε εδώ μαζί μας. Θα πούμε και για αεριστεχνικό ποδόσφαιρο, όπως συνηθίζουμε προς το τέλος της εκπομπής, να σας ενημερώσουμε τι ακριβώς θα συμβεί το Σαββατοκύριακο. Αλλά όπως είπαμε, σήμερα η εκπομπή, η πρώτη εκπομπή θα είναι αφιερωμένη στον ΑΟ Τρίκαλα. Με ιδιαίτερη χαρά φιλοξενώ εδώ στο στούντιο τον κύριο Χάρη Κουτσούρη, ο οποίος μάλλον και δεν χρειάζεται και πολλές συστάσεις. Κύριε Κουτσούρη, καλώς ήρθατε. Καλώς σας βρήκα. Σας ευχαριστώ που ανοίγω τη 12η σεζόν σας. Ελπίζω να σας φέρω γκούρι και να πάνε καλά γενικά τα δρόμενα και τα ποδοσφαιρικά και τις εκπομπές σας. Και ελπίζουμε να πάνε πάνω απ' όλα καλά και για την ομάδα. Εκ πρωτίστως. Λοιπόν, έλεγα ότι δεν χρειάζεται έτσι ιδιαίτερες συστάσεις. Είστε ένας άνθρωπος του ποδοσφαίρου και είστε ένας άνθρωπος πλέον που η τρικαλινή κοινωνία σας γνωρίζει πολύ καλά. Και μάλιστα με πρωταγωνιστικό ρόλο, έστω και αν δεν έχετε κάποιο έτσι θόκο. Θα το πούμε και αυτά γιατί δεν υπάρχει ο θόκος και όλα αυτά, γιατί υπάρχει το πάντρεμα με την Κέρκυρα. Αλλά από εκεί να ξεκινήσουμε λίγο έτσι με την περιπέτεια, με το πάντρεμα αυτό Κέρκυρας, ΑΟ Τρίκαλα. Το ξεκίνησε από πέρυσι. Δύσκολο και μη συνηθισμένο θα λέγαμε. Όπως ξέρετε είναι μια προσπάθεια η οποία είναι, δεν είναι από πέρσι, είναι των τριών τελευταίων ετών. Μένω στα Τρίκαλα τα τρία τελευταία χρόνια όπως πιο πολλοί γνωρίζουν και θα συνεχίσω να μένω. Είμαι και εγώ πλέον ένας τρικαλινός. Λοιπόν, και μάλιστα ο πολύς ο κόσμος έξω νομίζει ότι είμαι τρικαλινός στην καταγωγή και στο ποδόσφαιρο γενικά νομίζω ότι είμαι τρικαλινός στην καταγωγή. Ξεκίνησε μια προσπάθεια από παλιότερα, αν θυμόσαστε, να γίνει συνένωση χειρουργώνευση των δύο ομάδων τη Κέρκυρα με τη Κασιόπη με τα Τρίκαλα, αλλά δεν ευόδωσε για διάφορους λόγους. Και φτάσαμε στο σημείο να, ενώ ασχολούμαι με την Κέρκυρα, να έχω την διάθεση να βοηθήσω και το τρικαλινό ποδόσφαιρο, την ομάδα των Τρικάλων, η οποία σε κάποια φάση είχε περάσει την ανυπαρξία. Και μετά γνωστά, όπως γνωρίζετε, αφού ξεκινήσαμε το προδικείο και στήσαμε πάλι την ομάδα από την αρχή και βρισκόμαστε στην ευχάριστη θέση με συγκυρίες, με τύχη, με βοήθεια από παράπλευρη να είμαστε στην ευχάριστη θέση να αγωνιζόμαστε στη γάμα εθνική κατηγορία με βλέψεις για να βγούμε στη Football League και με πολύ σοβαρή υποψηφιότητα. Πριν πάμε όμως έτσι να... για το αμυγό ποδοσφαιρικά, έτσι, να μιλήσουμε λίγο για τον παράγοντα Χάρη Κουτσούρη. Έτσι, η ομάδα που πήρατε, έτσι, ήταν ένα, όπως συνήθως να λέμε, μια μικρή ομάδα τοπική, έτσι Κασιόπη. Καταφέρατε με ένα εντυπωσιακό σερί να τη φτάσετε, με τους στην Αλφα-Εθνική, γιατί αυτή είναι... Η Κασιόπη συνεχίζει και πέσει στην Αλφα-Εθνική. Αυτό τη μαρτυρά το χαρακτήρα σας ως παράγοντα, δηλαδή όπου ανακατεύεστε θέλετε να υπάρχει επιτυχία, πώς το εξηγείτε εσείς τώρα έτσι, και το λέω αυτό... βλέποντας λίγο μακριά από τα γεγονότα, δεν είσαι στην καθημερινή τριβή, ας πούμε, της Κασιόπης. Κοιτάξτε, το ποδόσφαιρο είναι μια οργάνωση. Το ποδόσφαιρο για να επιτύχει και να προχωρήσει θέλει οργάνωση, να είναι πολύ σωστά οργανωμένο και δομημένο.
Εγώ αυτό που στηρίχτηκα στα τελευταία 6 χρόνια ήταν στο ότι είχα μια καλά οργανωμένη ομάδα. Είτε έπαιζε στο γάμα τοπικό, είτε στη γάμα εθνική, είτε στη Football League. Η ομάδα ήταν δομημένη και στημένη σωστά. Βέβαια, μεγάλη βοήθεια και μεγάλο ρόλο έπαιξε ο παράγοντας τύχη. Πρέπει πάντα να είσαι και λίγο τυχερός. Δεν μπορεί όλα να έχει. Εγώ είχα 6 επιτυχίες με την Κασιόπη συνεχόμενες. Εντυπωσιακό ρεκόρ. Εντυπωσιακό πιστεύω είναι πανελλήνιο. Αν όχι παγκόσμιο, είναι πανελλήνιο ρεκόρ. Αυτό προσπαθώ να θυμηθώ λίγο με τον Εργοτέλη. Όχι, όχι, δεν έγινε. Όχι. Ποτέ. Δεν έγινε. Ούτε με τον Αθηναϊκό επί Σπυρού Καλογιάννη, ούτε. Είναι ρεκόρ. Είναι ρεκόρ. Πραγματικά ρεκόρ στην Ελλάδα και δεν ξέρω. Όπως σας είπα, είχαμε. Όταν ασχολούμαι και με κάτι. Και τις τρεις του ΑΟ Τρίκαλα, έτσι, γιατί τρεις είμαι. Ναι, είναι και αυτές. Μαζί βέβαια. μαζί με την πόλη εδώ που στήριξε την ομάδα και συνεχίζει να τη στηρίζει. Είχαμε την επιτυχία και των Τρικάλων να έχουμε στην ουσία τρεις ανόδους συνεγόμενες. Με την Κέρκυρα τι γίνεται τώρα, εκεί υπάρχουν οι ανακοινώσεις οι δικοί σας, αυτού, μάλλον τους δικηγόρους. Από την Κέρκυρα, όπως γνωρίζετε, εδώ και μετά το παιχνίδι με το Λεβαδιακό, την επόμενη Τετάρτη, έχω σταματήσει να είμαι στο ΔΣ, να είμαι πρόεδρος. Είμαι βέβαια μεγαλομέτοχος της ομάδος. Έχω έρθει στη συμφωνία να πωλήσω το πακέτο των μετοχών μου. Έχει ξεκινήσει η οριστική συμφωνία, πιστεύω θα υπογραφεί τη Δευτέρα. Mm-hmm. Έχουμε κάνει ένα προσύμφωνο. Και κατόπιν αυτού. 36 θα απεμπλακώ τελείως με την υπόθεση της Κέρκυρας. Άρα υπάρχει ήδη ο προγραμματισμός, όπως πρέπει να τρέξουν οι ημερομηνίες. Ήδη δεν ασχολούμαι με την ομάδα. Ευχής έργο είναι για μένα να μείνει η ομάδα στη Super League, γιατί θα έχω οικονομικό όφελος αν παραμείνει στη Super League. Από εκεί και πέρα δεν ασχολούμαι πλέον με την ομάδα της Κέρκυρας και ασχολούμαι αποκλειστικά με την ομάδα των Τρικάλων. Μάλιστα. Ωραία. Πάμε λοιπόν τώρα σιγά-σιγά. Μάλλον πριν πάμε στα Τρίκαλα, μια και λέμε για ρεκόρ. Θα με διορθώσετε αν κάνω λάθος. Είστε ο μοναδικός ίσως παράγοντας Έλληνας που δεν έχετε απολύσει προπονητή στη μέση της σεζόν. Ναι, δεν έχω απολύσει ποτέ προπονητή. Καλά, αυτό απίστευτο για Ελλάδα. Ναι, είχα 3 χρόνια τον κύριο Γιαννούλη στην Κέρκυρα, 2 χρόνια τον κύριο Μπολάνο και είναι ο δεύτερος χρόνος με τον κύριο Γρηγορίου. Εντάξει, δεν να πω. Είστε η εξαίρεση στον κανόνα. Άλλα μας έχουν συνηθίσει οι παράγοντες του ελληνικού ποδοσφαίρου. Και το λέω αυτό, εντάξει, μέσα στο ποδόσφαιρο είναι και το να φύγει κάποιος προπονητής. Αλλά θέλω να πω ότι, εντάξει, είστε η εξαίρεση. Άρα δεύτερο ρεκόρ. Δεν το είχατε σκεφτεί μάλλον αυτό. Όχι. Σας ευνηδίασα σε αυτό. Λοιπόν, πάμε όμως να μιλήσουμε ποδοσφαιρικά. Γιατί Τρίκαλα, γιατί ΑΟ Τρίκαλα, έτσι, πέρα από ότι ήρθατε στην πόλη. Εκτός πλέον το ότι ήρθα στην πόλη και μένω στην πόλη μας πλέον, στην πόλη σας, στην πόλη μας, ο ΑΟ Τρίκαλα είναι μια ιστορική ομάδα, όπως ξέρουμε όλοι πάρα πολύ καλά, ότι είναι μια ιστορική ομάδα, έχει παίξει 7 χρονιές στη Super League, αμέτρητες χρονιές στη Football League και στη Γάμα Εθνική, μια ομάδα ιστορική, μια ομάδα η οποία εξητάρει και προκαλεί τον καθένα να ασχοληθεί με την ομάδα. Mm-hmm. Μια ομάδα ασυγκρίτως με την πρώην ομάδα μου ιστορική, η οποία είναι, πιστεύω, όνειρο πολλών να συμμετέχουν και να ηγηθούν διοικητικά σε μια τέτοια ομάδα. Mm-hmm. Άρα λοιπόν αυτό που είδατε και τα προηγούμενα χρόνια, γιατί άνθρωπος του ποδοσφαίρου, ξέρετε ότι η λεγόμενη δυναμική υπάρχει εδώ στα Τρίκαλα. Μεγάλη δυναμική και είναι κοινή αποδοχή, αποδοχή και παραδοχή στις ποδοσφαιρικές πιάτσες ότι τα Τρίκαλα έχουν δυναμική. Mm-hmm. Αυτό όμως βάζει και υψηλούς στόχους, φαντάζομαι. Δηλαδή, το να αναγνωρίζει κάποιος παράγοντας ότι έρχομαι σε μια ομάδα που έχει κόσμο, που έχει δυναμική, έρχομαι για να κάνω και κάποια πράγματα. Έτσι, πάνε μαζί, φαντάζομαι, αυτά. Κοιτάξτε, είχα την ευτυχή συγκυρία να συνεργαστώ στην ομάδα των Τρικάλων πέρσι με πάρα πολύ αξιολόγους ανθρώπους, οι οποίοι βοήθησαν την ομάδα να στηθεί στα πόδια της, να πάρει την άνοδο, με ρεκόρ μάλιστα όλων των παιχνιδιών και να δεχτούμε μόνο 2 τέρματα όλη τη χρονιά, τους οποίους και τους ευχαριστώ για όλη τη βοήθεια που μου προσέφεραν πέρσι. Και έχω ακόμα την ευτυχέστερη συγκυρία φέτος, ίσως να έχουμε στην ομάδα μας το καλύτερο διοικητικό συμβούλιο που υπάρχει αυτή τη στιγμή σε ομάδα στην Ελλάδα. Και δεν το λέω ούτε για να χαϊδέψω αυτιά, ούτε για να επενέσω κάποιους. Πραγματικά η διοίκηση που έχουμε φέτος στα Τρίκαλα είναι κάτι το σπάνιο, κάτι που δεν θα το βρει σε καμία ομάδα. Δεν υπάρχει ούτε στις κορυφαίες ομάδες. Είναι μια διοίκηση από καταξιωμένους ανθρώπους, από επιστήμονες, από σοβαρούς ανθρώπους, από ανθρώπους οι οποίοι αγαπάνε την ομάδα και δείχνουν καθημερινά ότι θέλουν να βοηθήσουν και θέλουν την ομάδα ψηλά. Mm-hmm. Μοιραία, συνεργαζόμενος με αυτούς τους ανθρώπους, η στόχη μας είναι πολύ ψηλή. Αν θα πω τους στόχους που έχω στο μυαλό μου, εγώ είναι η ομάδα το επόμενο 20 μήνο να παίζει στη Super League.
και εκεί της αξίζει. Ναι. Πιστεύω ότι μια ομάδα σαν τα Τρίκαλα, με τη δυναμική για τον κόσμο που έχει και την αγάπη για το ποδόσφαιρο και τη συγκεκριμένη διοίκηση, πρέπει να παίξει στη Super League σε 20 μήνες. Mm-hmm. Αυτό έχει και έτσι, το πικάντικο ποια είναι, ότι συνήθως οι παράγοντες προσπαθούν στα λόγια τους να είναι όχι μετρημένοι, αλλά ας μην το πω και αυτό, γιατί να μην ρισκάρω. Σας αρέσει το ρίσκο. Εγώ αυτό καταλαβαίνω. Δηλαδή το ότι λέτε ότι βάζω έναν στόχο, έχει μέσα και το ρίσκο πάντα. Έχει το ρίσκο. Βέβαια, δεν θα θεωρούσα αποτυχία να μείνει μία ομάδα σαν τα Τρίκαλα μία χρονιά δοκιμαστικά στη Football League και να βγει την επόμενη χρονιά, αλλά πάλι δεν θα το θεωρούσα και επιτυχία να μην βγει. Mm-hmm. Πιστεύω μία ομάδα με αυτή τη δυναμική και με αυτά που θα δει ο κόσμος αργότερα από την ομάδα μας και με αυτά που θα δείξουμε μέσα στο γήπεδο και όταν θα επιστρέψουν όλοι στο γήπεδο, για που τους περιμένουμε να επιστρέψουν, mm-hmm. θα δούνε ότι η ομάδα αυτή αξίζει και πράγματι θα βγει. Είπατε για τον κόσμο. Για τον κόσμο είναι ένα μεγάλο στοίχημα. Γιατί, ναι, μεν η δυναμική των φιλάθλων, των Τρικάλων, είναι κάτι το δεδομένο. Να θυμίσω εγώ, πριν, όταν η ομάδα ήταν Δέλτα Εθνική σε ένα αγώνα με τον Πυρσό Γρεβενών, ήταν πέμπτη στα εισιτήρια σε Α, Β, Γ και τότε Δέλτα Εθνική. Έτσι, αυτό από μόνο του δείχνει ένα, από μόνο το ρεκόρ. Και μια άλλη εκείνη τη χρονιά που έχασε και την άλλο, είχε βγει ο Πυρσός Γρεβενών στην κατηγορία. Αλλά τα τελευταία χρόνια ήρθαν τα πάνω κάτω. Δηλαδή η ψυχολογία του κόσμου ήταν ότι η ομάδα ετοιμαζόταν να πανηγυρίσουν την άνοδο στην Σούπερ Λίγκα και ξαφνικά βρέθηκαν στην εξαφάνιση. Ναι. Αυτό πάγωσε τον πολύ κόσμο. Δεν μιλάω για αυτούς που ασχολούνται καθημερινά έτσι, με την ομάδα, ενώ τον κόσμο, αυτός που θα έρθει να γεμίσει το γήπεδο. Αυτός ο κόσμος, που είναι το μεγάλο στοίχημα, ας μην γελιέμαστε, αυτός είναι ο κόσμος που ζητάτε να έρθει στο γήπεδο. Πόσο εύκολο θεωρείτε ότι είναι να πιστεί και να έρθει? Τα πρώτα μηνύματα που παίρνετε? Τα πρώτα μηνύματα είναι ενθαρρυντικά. Βέβαια δεν σας κρύβω ότι περίμενα περισσότερα πράγματα. Αλλά στις δύσκολες εποχές που ζούμε, ειδικά τις οικονομικές καταστάσεις που βιώνει ο κόσμος, ακόμα και τα 5 ευρώ είναι για κάποιον τροχοπέδιτο να έρθει στο γήπεδο με την οικογένειά του και να χαλάσει 20, 25, 30 ευρώ. Προοδευτικά όμως βλέπουμε μια αύξηση και στα εισιτήρια και στον κόσμο που έρχεται στο γήπεδο. Τους κάνουμε και μια ανοιχτή πρόσκληση ότι μαζί τους, όταν αυτοί θα έρθουν στο γήπεδο, τότε θα δουν και καλύτερο θέαμα. Γιατί ο ποδοσφαιριστής θέλει κόσμο. Mm-hmm. Για να προσφέρει, για να δείξει αυτό που μπορεί, να δώσει το φούλτο δυνατότητα, θέλει κόσμο. Πιστεύω προοδευτικά ότι το στοίχημα του κόσμου θα το κερδίσουμε και σύντομα θα δούμε μέρες ακόμα και στη Γάμα Εθνική. Όταν θα είμαστε στα τελειώματα και η ομάδα θα κοντεύει να πανηγυρίσει την άνοδο στη Football League, θα δούμε πολύ κόσμο στο γήπεδο, mm-hmm. πιστεύω. Καλά, φαντάζομαι ότι ζητάτε και την Κυριακή τη στήριξη. Εννοείται. Εννοείται την Κυριακή. Είναι αυτονόητο. Την Κυριακή πρέπει να μας στηρίξουν mm-hmm. για να μπορέσουμε να κάνουμε το 3 στα 3 και να έχουμε βάλει το πόδι μας λίγο πιο μπροστά από τους άλλους. Mm-hmm. Είπατε πριν από λίγο για την διοίκηση και τη χαρακτηρίσατε ότι είναι από αξιόλογα άτομα της κοινωνίας των Τρικάλων. Στον πρόλογο μου είπα ότι για 12η χρονιά και τα λοιπά, κάνω το ρεπορτάζ του ΑΟ Τρίκαλα 19 χρόνια και μια κουβέντα που γινόταν συνέχεια ήταν ότι να μπουν αξιόλογοι άνθρωποι στο Δέλτα Σίγμα. Έτσι. Ήμουν νιός και γέρασα ναι. ακούγοντας. Αυτό αυτή τη στιγμή φαίνεται ότι γίνεται. Έτσι, πρόεδρος κύριος Παρδάρης, γνωστός γιατρός, Δέλτα Σίγμα από ισχυρούς επιστήμονες, επιχειρηματίες κτλ. Αυτό γιατί πριν έρθω στο στούντιο δέχτηκα και πριν από την αλήθεια και πολλά τηλεφωνήματα έτσι, και από φίλους ακροατές και τηλεθεατές και από φίλους του ΑΟ Τρίκαλα που ζητούσαν κάποια έτσι, ερωτήματα των φιλάθλων να τα μεταφέρω σε εσάς. Και ένα από τα ερωτήματα είναι πώς πίστηκαν αυτοί οι άνθρωποι. Γιατί δεν μπορεί με ένα κουμπί. Άρα εδώ πρέπει, μίλησαν με τον Χάρη Κουτσούρη, καθίσαν σε ένα τραπέζι. Εγώ γνωρίζω μέσα από το ρεπορτάζ ότι δεν ήταν 2 ημερών και 3 ημερών οι συζητήσεις, ήταν συζητήσεις ακόμα και μηνών. Πίστηκαν αυτοί οι άνθρωποι. Άρα λοιπόν κάτι τους είπατε ή κάτι είδαν σε εσάς. Εντάξει, ίσως είδαν ότι και εγώ δεν είμαι σοβαρός σε αυτά που ασχολούμαι και δεν ήρθα να τους πουλήσω φούμαρα για μεταξωτές κορδέλες που λέμε. Ήρθα εδώ για να ανεβάσουμε την ομάδα και αυτός είναι ο στόχος μας. Δεν κοιτάμε το κόστος ποιο θα είναι, ούτε η διοίκηση, ούτε εγώ από τη μεριά μου. Δεν κοιτάμε το κόστος, ούτε το οικονομικό, ούτε της κούρασης. Mm-hmm. Έχουμε σκοπό
Και κοιμόμαστε, ξυπνάμε με πρόθεση να ανεβάσουμε την ομάδα. Και θα την ανεβάσουμε. Ναι, σε αυτό επιμένετε. Είστε αισιόδοξος. Ναι, είμαι πολύ αισιόδοξος. Είμαι. Το οικονομικό. Είτε το θέλουμε είτε όχι, είναι το θέμα όχι μόνο στον αθλητισμό, σε ολόκληρη την κοινωνία. Για να πετύχει μια ομάδα όμως, χρειάζεται το οικονομικό να είναι ανθερό. Εδώ, τι γίνεται τα πράγματα, πώς πάμε. Οικονομικά η ομάδα μας στέκει πολύ καλά. Πιστεύω από την εμπειρία που διαθέτω και από τις συζητήσεις που κάνω μέχρι σήμερα και με πρόεδρους της Super League και της Football League, η ομάδα μας έχει την ευτυχή συγκυρία να βρίσκεται πολύ καλά οικονομικά. Είμαστε από τις λίγες ομάδες που είμαστε συνεπείς στις πληρωμές. Η πόλη συμμετέχει. Ο κόσμος, τον οποίο θέλω να ευχαριστήσω οπωσδήποτε, τους επιχειρηματίες που συμμετέχουν και δίνουν τα χρήματά τους, τους άνθρωπους της διοίκησης που βάζουν τα χρήματά τους και την πόλη γενικά, θέλω να τους δώσω ένα μεγάλο ευχαριστώ, γιατί μας έχουν βοηθήσει πάρα πάρα πολύ σημαντικά να έχουμε το οικονομικό σε καλή κατάσταση. Mm-hmm. Και όταν έχεις το οικονομικό σε καλή κατάσταση, μπορείς να μιλάς με βεβαιότητα, η ομάδα θα βγει. Mm-hmm. Είναι, πιστεύω, στο ποδόσφαιρο, σε μια ομάδα παίζει το 70 με 80% ρόλο να είναι οι παίχτες και οι προπονητές και γενικά όσοι ασχολούνται με την ομάδα πληρωμένοι. Παίζει πάρα πάρα πολύ σημαντικό mm-hmm. ρόλο. Είναι και κυριοτροπία αυτό που λέμε, ότι πέρα από την ουσία των χρημάτων είναι ότι έτσι περνάει σε μια ομάδα. Ποια είναι, ότι είναι εδώ επαγγελματικά τα πράγματα. Άρα λοιπόν, αφού πληρώνεσαι στην ώρα σου, πρέπει να αποδίδεις. Έχω και απαιτήσεις. Όταν πληρώνεσαι στην ώρα σου και πληρώνεσαι όσα έχεις πει και δεν σου έχουμε κάνει ψαλίδι, πρέπει να μας προσφέρεις και τα ανάλογα. Mm-hmm. Και αυτό πιστεύω ότι είναι επιτυχία, και αυτή η επιτυχία της πόλης. Το ότι η ομάδα βρίσκεται καλά σε καλή οικονομική κατάσταση. Mm-hmm. Και της διοίκησης φυσικά. Γιατί έχοντας μια σοβαρή διοίκηση, δεν διστάζει και ο άλλος να συμμετέχει οικονομικά. Όταν του ζητηθεί κάποιο ποσό για διαφημιστικούς σκοπούς, για διαρκές, για τέτοια, θα το διαθέσει. Mm-hmm. Παίζει πάρα πολύ μεγάλο ρόλο η διοίκηση που έχουμε. Σε αυτό υπήρξε η πολυτέλεια του χρόνου, γιατί όπως είπατε και εσείς, μέχρι εκεί πριν από 10 μέρες ήσασταν στην Κέρκυρα, έτσι, να συνεργαστείτε με τη διοίκηση, να δείτε, ή έτσι κι αλλιώς η χρονιά που ξεκίνησε αναγκαστικά και λίγο γρήγορα. Σας διαβεβαιώ ότι αν είχαμε το χρόνο να οργανωθούμε καλύτερα, θα ήμασταν πολύ καλύτερα. Μην ξεχνάτε ότι αποφασίστηκε η ομάδα να συμμετέχει στο πρωτάθλημα της ΓΑΜΑ Εθνικής τελευταία στιγμή. Mm-hmm. Ενώ ετοιμαζόμασταν για το ΑΕΡΑΣ τεχνικό, ήρθε η ευπρόσδεκτη και καλή πρόταση από τους πολύ σοβαρούς κυρίους από το Φλαμούλη, την οποία και αποδεχτήκαμε. Και έτσι η ομάδα στήθηκε πάρα πολύ γρήγορα. Θα έλεγα ότι δεν της έμενε αρκετός χρόνος για να ξεκινήσει η προετοιμασία. Mm-hmm. Δηλαδή στην ουσία η ομάδα ξεκίνησε να στείνεται στο πρώτο πενθήμερο του Αυγούστου. 2 μήνες είναι που ξεκίνησε η ομάδα και στήθηκε. Mm-hmm. Κύριε Κουτσούρη, φαντάζομαι ότι μία από τις ερωτήσεις που δέχεστε και από την πέρα των οργανωμένων φιλάθλων ή και από άλλους είναι ότι ήταν μονόδρομος αυτό που έγινε το καλοκαίρι. Δηλαδή το ψάξατε καλά χαρτιά, γιατί εντάξει, η αλήθεια είναι ότι στα δημοσιογραφικά γραφεία είχαν φτάσει πληροφορίες εδώ και χρόνια ότι υπήρχε πρόβλημα σοβαρό. Όταν η ομάδα ήταν ΤΑΠ, άλλη μια ιστορία πικραμένη της ελληνικής κοινωνίας, δηλαδή αεραστεχνικές ομάδες, το αφημί των αεραστεχνικών ομάδων το κάνανε επαγγελματικό, δηλαδή επί της ουσίας τι κάνανε, αναγκάζαν τις ομάδες να εξαφανίζονται. Ναι. Το κοιτάξατε αυτό, έτσι, ήταν ένα θέμα. Το κοιτάξαμε και πιστεύω εκτός από μονόδρομος ήταν και μια σωστή λύση. Γιατί και με τον τρόπο αυτό και η διοίκηση έγινε πιο δυνατή και συμμετέχοντας 2 διοικήσεις σε μία. Απέκτησε και η ομάδα και μια πιο οικονομική ευρωστία και πιο καλή αποδοχή. Mm-hmm. Πιστεύω ότι εκτός το ότι ήταν μονόδρομος, ήταν και μια σωστή απόφαση που πήραμε. Ναι. Και λέτε ότι γιατί ο κόσμος αρχίζει και έρχεται στο γήπεδο, άρα λοιπόν πέρασε αυτό στον κόσμο. Βέβαια, πρέπει να περάσει. Μην ξεχνάτε εδώ ιστορικές ομάδες όπως η ΑΚ έχει αλλάξει αφημί 10 φορές. Ναι. Ο ΠΑΟΚ έχει αλλάξει αφημί. Ο Ηρακλής έχει αλλάξει αφημί. Μιλάμε και αυτές οι ιστορικές ομάδες σαν τον Νότρικ, αλλά εμείς μια φορά αλλάξαμε αφημί. Ναι. Και το αλλάξαμε για το καλό μας. Το αλλάξαμε για να μπορέσει η ομάδα, γιατί δεν ήταν μόνο το χρηματικό, ήταν και ποινές αφαίρεσης βαθμών. Δηλαδή θα υπήρχε ο κίνδυνος η ομάδα να βγει πρώτη και αν της αφαιρεθούν 15-20 βαθμοί, να μπορούσε να ξαναμείνει πίσω. Mm-hmm. Άρα λοιπόν δώρο άδωρο και δεν μπορείς να προγραμματίσεις έτσι. Αυτό είναι γεγονός. Λοιπόν, να μιλήσουμε λίγο αγωνιστικά. Νωρίς ακόμα βέβαια, 2 αγωνιστικές, 2 νίκες. Καλό αυτό. Έτσι, σε ξεκίνημα, είναι το κύπελο. Είναι ένα περίεργο πρωτάθλημα της ΓΑΜΑ Εθνικής. Δηλαδή, φαντάζομαι ότι
έχει τα προβλήματα με ποια είναι. Ότι μια ομάδα μπορεί να είναι επαγγελματική, η άλλη να είναι ή μη επαγγελματική, η άλλη εντελώς ερασιτεχνική, αλλά εκεί κάπου μπερδεύονται τα πράγματα. Θα το δούμε, λέτε, αυτό φέτος. Ναι, εκτός που μπερδεύουν τα πράγματα, μπερδεύει και το ποδόσφαιρο. Γιατί όταν έχεις να κάνεις, παίζεις επαγγελματικό ποδόσφαιρο και παίζεις με επαγγελματικές ομάδες, ξέρεις ότι όλοι παίζουν επαγγελματικά. Όταν εσύ παίζεις επαγγελματικά και βρίσκονται και ομάδες οι οποίες δεν παίζουν επαγγελματικά, σε μπερδεύουν και στο ποδόσφαιρο το ίδιο. Και στην ΑΕΚ. Το είδατε και με την ΑΕΚ. Πέσει ότι η ΑΕΚ αντιμετώπιζε πρόβλημα να παίξει το παιχνίδι της, γιατί οι άλλοι παίζανε ποδόσφαιρο. Ο καθής και τα όπλα. Άρα λοιπόν αυτό είναι ένα φόβο φέτος. Είναι ένα φόβο. Ναι. Πάντως ξεκίνησε καλά η ομάδα τώρα. Ξεκίνησε. Στείνεται η ομάδα ακόμα, πιστεύω ότι βρίσκεται στη μέση της απόδοσής της, ότι μπορεί να ανεβάσει ένα 50% ακόμη. Να δούμε την ομάδα μας, να τη χαρούμε και να τη χειροκροτήσουμε και να ξέρουμε ότι. Να είμαστε σίγουροι ότι τα παιχνίδια όταν θα παίζονται δίκαια μέσα στις τέσσερις γραμμές του γηπέδου θα είναι το αποτέλεσμα υπέρ μας. Για το ρόστερ τώρα φαντάζομαι ότι βλέποντας και κάποιους παίκτες που ήρθαν στην ομάδα είχατε και εσείς την άποψη, έτσι, φαντάζομαι, τη συνεργασία με τη διοίκηση και με τον προπονητή. Αλήθεια, όσο αφορά τον ποδοσφαιρικό εγωισμό ενός παράγοντα, είναι θετικό όταν παίκτες που είχατε συνεργαστεί σε άλλες ομάδες, όπως ο Κουτσόπουλος, ο Καραγιάννης και πάει λέγοντας, φάνεται. Παπανδρέου. Γκαντιάς. Δέχονται να έρθουν να σας ακολουθήσουν έτσι. Δηλαδή, αυτό δεν είναι ένα κλικ θετικό στον εγωισμό του παράγοντα. Βεβαίως. Αυτό καταρχήν εμένα μου δείχνει ότι με σέβονται και ότι θεωρούν ότι σου φέρθηκε σωστά. Από τη στιγμή που με σέβονται. Μου ανεβάζουν και με τον εγωισμό μου και το εγώ μου και χαίρομαι ιδιαίτερα. Χαίρομαι ιδιαίτερα που βρίσκω παίχτες και βρήκα και άλλους παίχτες που θα μπορούσαν να μας ακολουθήσουν. Βέβαια, να ξέρετε ότι ο σχεδιασμός της ομάδας έγινε από κοινού με τη διοίκηση. Δεν είναι. Υπάρχει κάποιος που παίρνει αποφάσεις και διατάζει και λέει θα έρθει αυτός ο παίχτης, θα έρθει αυτός. Ακόμα και παίχτες που ακολουθήσαν εμένα από προηγούμενες ομάδες, συζητήθηκε πριν με τη διοίκηση και μετά αποφασίστηκε να έρθει. Δεν τους επέβαλα εγώ, ούτε διέταξα. Και καλά κάνετε και το λέτε. Βεβαίως, δεν τους επέβαλα. Δεχτήκαν και οι υπόλοιποι για να έρθουν αυτοί. Ένα ρόστερ το οποίο ξεκίνησε διαφορετικά. Αυτό που είπατε όμως υπήρχε επίση του χρόνου, αλλάξαν αρκετά παιδιά. Προσπαθήσατε να φέρετε και τρικαλινοί. Υπάρχουν και κάποιοι τρικαλινοί. Υπάρχουν κάποιοι τρικαλινοί και αξιόλογοι. Προσπαθήσαμε να φέρουμε και άλλου τρικαλινού, οι οποίοι. Δυστυχώς μας δείξαν ότι δεν αγαπάνε την ομάδα. Πολλοί αξιόλογους και προτιμούσαν να πάνε σε ομάδες υποδεέστερες από τον ΑΟ Τρίκαλα και από τον ΑΟ και να μην έρθουν σε εμάς. Τώρα δεν ξέρω τι είχαν στο μυαλό τους. Βέβαια τους προειδοποιώ ότι αυτοί θα το μετανιώσουν. Κανένας άλλος. Υπάρχει αυτό πάντα. Δηλαδή, και καλά κάνετε και το λέτε, γιατί με ποια είναι. Ότι υπάρχει μια μερίδα φιλάθλων που ρωτάνε και λένε. Ας πούμε, δεν ήρθε όχι επαγγελματίας ποδοσφαιριστής, άρα. Δεν θέλανε να έρθουν. Δεν θέλουν. Ναι. Δεν θέλανε. Αυτό είναι καλό, έτσι, να το ξέρω. Δεν θέλανε και όταν σε κάποια από τις επόμενες εκπομπές σας καλείσετε τον πρόεδρο, θα σας μιλήσει και ο πρόεδρος, ο οποίος προσωπικά έκανε σε κάνα δύο από αυτούς σε πρόταση και την απορρίψανε. Δεν δεχτήκαν να έρθουν. Μάλιστα. Εντάξει, αυτά συμβαίνουν. Όπως είπατε και εσείς, μάλλον αυτοί θα. Αυτοί θα το μετανιώσουν, βεβαίως. Αντιπάλους, τι βλέπετε τώρα για αυτήν την κατηγορία. Ή είστε στη λογική ότι εμείς να κερδίσουμε. Όχι, δεν είναι. Αντίπαλοι είναι αντίπαλοι υπολογίσιμοι. Αντίπαλος υπολογίσιμος για μένα είναι η Κοζάνη, ο Καραϊσκάκης, τα Γρεβενά, η Τσαριτσάνη. Βέβαια, καμία ομάδα από αυτές δεν έχει ούτε την ιστορία, ούτε το υπόβαθρο, ούτε την άνεση του ΑΟ Τρίκαλα για να μπορέσει να μας κοντράρει. Πιστεύω ότι αν όλα πάνε κατευχήν, γιατί οι άνθρωποι είμαστε, δεν ξέρουμε τι συμβαίνει ποτέ και αυτό, δεν νομίζω ότι θα αντιμετωπίσουμε πρόβλημα στο να. Ανεβάσουμε την ομάδα. Θα επιστρέψω λίγο στη διοίκηση και θα κάνω και σε εσάς την ίδια ερώτηση που είχα κάνει σε συνέντευξη τύπου όταν παρουσιάστηκε το νέο Δέλτα Σίγμα. Είχα πει ότι στην Ελλάδα δεν είμαστε Γερμανία, δεν είμαστε Δανία, δεν είμαστε Σουηδία, δεν έχουμε την κουλτούρα της συνεργασίας. Έτσι. Το μοντέλο το οποίο επιλέχθηκε φέτος στον ΑΟ Τρίκαλα αναγκαστικά επιβάλλει αυτό το μοντέλο της συνεργασίας. Είναι ένα στίχημα να πάμε και λίγο κόντρα στην φύση μας ως Έλληνες. Δηλαδή, για εξηγήστε το μου λίγο καλύτερα. Θεωρώ ότι πολύ δύσκολα ο Έλληνας συνεργάζεται. Έτσι περισσότερο θέλει ο καθένας να αποφασίζει. Να παίρνει το μερίδιο της επιτυχίας, τα δύσκολα να ρίχνει τον μπαλάκι. Το έχουμε αυτό ως φιλί. Εντάξει. Και πιστεύω ότι η ομάδα δική μας, όταν είπα
αρκετές φορές ότι έχει μια καλή διοίκηση. Εννοώ ότι έχει μια διοίκηση η οποία σέβεται ο ένας τον άλλον, συζητάει τα πάντα και αποφασίζει για τα πάντα η διοίκηση. Η ομάδα έχει πρόεδρο, έχει αντιπρόεδρο, έχει γενικούς αρχηγούς, έχει ταμείες και όλα μπαίνουν και βαίνουν σωστά βάσει καταστατικού. Mm-hmm. Κανένας δεν παίρνει πρωτοβουλίες ανεξέλεγκτες, κανένας δεν κάνει το οτιδήποτε. Και αν θα το κάνει κάποιος καμιά φορά, θα το κάνει μόνο για να προλάβει κάτι που είναι βιαστικό και μετά δίνονται οι εξηγήσεις και αμοιβές και όλα. Mm-hmm. Άρα λοιπόν έχει ο καθένας το ρόλο του και αυτό είναι το σημαντικό. Έτσι. Αυτό είναι το σημαντικό. Εντάξει, και νομίζω ότι μόνο έτσι και μπορεί να προχωρήσει. Αυτό που θα ήθελα εγώ έτσι να καταθέσω, επαναλαμβάνω, γιατί όταν έγινε γνωστό ότι θα είστε καλεσμένοι στην εκπομπή, είναι αυτή, δηλαδή δεν άκουσα αρνητικό σχόλιο από κάποιον. Δηλαδή όλοι περιμένουν και να σας ακούσουν αυτά που λέτε, αλλά περιμένουν και για την ομάδα τα καλύτερα. Αυτό σας προσθέτει άγχος όμως, ή θεωρείτε ότι έχετε το πλάνο σας και δεν έχει πίεση? Όχι, δεν έχω άγχος, δεν έχω άγχος. Mm. Γιατί άμα έχεις άγχος μετά δεν λειτουργεί σωστά. Και αυτά που λέω τα πιστεύω. Δεν έχω άγνοια κινδύνου. Τα πιστεύω. Όταν λέω ότι η ομάδα θα βγει και ότι η ομάδα είναι καλή, το εννοώ πραγματικά και το πιστεύω. Mm-hmm. Πιστεύω πάρα πολύ στους παίχτες μας, πάρα πολύ στο προπονητικό μας team και πιστεύω ότι δεν θα αντιμετωπίσουν κανένα πρόβλημα. Επειδή όπως είπατε, πλέον είστε τρικαλινός στην πράξη, και αυτό μπορώ να το βιώσω εγώ, γιατί είστε ένας άνθρωπος ο οποίος είστε στην καθημερινότητα των τρικάλων. Σε αυτή την καθημερινότητα, ποια είναι τα μηνύματα, τι είναι αυτό που ζητάνε περισσότερο οι φίλαθλοι από εσάς στα ποδοσφαιρικά πηγαδάκια? Ξέρεις, ο κόσμος, ο απλός, ο κόσμος έξω που βγαίνουμε και μιλάμε, αυτό που τους ενδιαφέρει είναι να υπάρχει μια ομάδα με συνέπεια, διοικητική συνέπεια και οικονομική συνέπεια και να παίζει στις μεγάλες κατηγορίες. Αυτό που διψάει ο τρικαλινός είναι να δει την ομάδα του να παίζει στα μεγάλα σαλόνια και θα το έχει, πιστεύω. Ωραία. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, νομίζω ότι γίνεται μια πολύ ενδιαφέρουσα συνέντευξη εδώ με τον κύριο Χάρη Κουτσούρη. Πρέπει όμως να πάμε στο διαφημιστικό μας διάλειμμα και επιστρέφουμε για το δεύτερο μέρος της εκπομπής, όπου θα μιλήσουμε και για το σήμερα, αλλά και για τις φιλοδοξίες του αύριο. Σε λίγο πάλι μαζί. Επιστροφή, κυρίες και κύριοι, δεύτερο μέρος της εκπομπής, με δεύτερη ματιά. Συνεχίζουμε την, πιστεύω, πολύ ενδιαφέρουσα συζήτηση με τον κύριο Χάρη Κουτσούρη. Είπαμε ποδοσφαιρικά, είπαμε για τον ΑΟ Τρίκαλα, κύριο Κουτσούρη, αλλά να πάμε λίγο εκεί που παίζει το ποδόσφαιρο, έτσι, στο γήπεδο. Βεβαίως, βεβαίως. Λοιπόν, είναι μια μεγάλη κουβέντα. Να ξεκινήσουμε, βέβαια, από το δημοτικό στάδιο Τρικάλων, το οποίο με το μαράζωσε και αυτό τα τελευταία χρόνια αναγκαστικά με όσα έγιναν με τον ΑΟ Τρίκαλα. Είναι και δύσκολες οικονομικά οι εποχές. Ήδη έχει εντοπιστεί το πρόβλημα με το χόρτο, ότι βγάζει δεν βγάζει τη χρονιά. Mm. Αυτά φαντάζομαι ότι αρχίζουν έτσι και εσάς και τη διοίκηση και όλους να προβληματίζουν. Καταρχήν μου δώσατε το βήμα να επανορθώσω κάτι που ξέχασα, πάρα πολύ σημαντικό. Να ευχαριστήσω πάρα πολύ τη Δημοτική Αρχή για την προσπάθεια που κάνει και ειδικά το Δήμαρχο για την προσπάθεια που κάνει να μας βοηθήσει στη φετινή σεζόν με το γήπεδο, με όλες τις διευκολύνσεις που μας παρέχει και για ό,τι κάνει σε αντίθεση με την προηγούμενη. Είχατε λίγο έτσι. Με την προηγούμενη Δημοτική Αρχή. Είχατε λίγο ένταση. Είχαμε, ναι. Λοιπόν. Θα ήθελα να σας πω το εξής, ότι το γήπεδο είναι σε τραγική κατάσταση. Είναι ένα γήπεδο που αδειοδότηση για να παίξει στη Football League θα πάρει. Ναι. Θα πάρει. Με παρεμβάσεις, φαντάζομαι. Με παρεμβάσεις. Με μικροπαρεμβάσεις θα πάρει. Βέβαια, ο αγωνιστικός χώρος πλέον δεν υπάρχει χόρτο. Έτσι. Αυτό που υπάρχει τώρα δεν υπάρχει τάπητας. Είναι ό,τι έχει απομείνει μετά από τόσα χρόνια. Θέλει μεγάλη επέμβαση, μεγάλο έργο. Θέλει εταιρεία που θα ασχοληθεί με το χόρτο. Και εμείς θα παρακαλούσαμε τον Δήμαρχο. Είχαμε και μια συζήτηση με ορισμένους από τη διοίκηση σήμερα στην προπόνηση της ομάδας, ότι κάποια στιγμή πρέπει ο Δήμαρχος να αναθέσει σε μια εταιρεία. Υπάρχουν 2-3 εταιρείες μεγάλες, οι οποίες αναλαμβάνουν τα γήπεδα και τα συντηρούν. Έχει τεράστιο κόστος.
και βρίσκονται πάντα σε άρεστη κατάσταση. Το γήπεδο αυτό για τις μελλοντικές βλέψεις τις δικές μας που λέμε η ομάδα να παίξει Super League, βέβαια ποτέ δεν παίρνει αδειοδότηση. Θέλει τεράστια παρέμβαση. Και έγκυται στο πόσο μπορεί, γιατί είναι και τα γραφειοκρατικά, είναι και οι δυσκολίες που βρίσκεται το κράτος μας αυτή τη στιγμή, ο Δήμος να μπορέσει να μας βοηθήσει με το γήπεδο, έτσι ώστε να το κάνει ένα γήπεδο που να ξέρουμε αν θα βγούμε του χρόνου ότι θα παίξουμε στο γήπεδο αυτό. Ναι. Διαφορετικά η ομάδα θα αναγκαστεί ή να ξενιτευτεί και να παίξει κάπου αλλού, mm-hmm. λέμε στην προοπτική, που βγει στη Super League, ναι. ή θα αναγκαστεί να φτιάξει γήπεδο. Το δεύτερο που είναι το πολύ φιλόδοξο. Δεν είναι πολύ φιλόδοξο. Εγώ πιστεύω ότι η ομάδα. Γίνεται. Γίνεται. Πρέπει κάποια στιγμή να φτιάξει ένα γήπεδο ποδοσφαιρικό. Αυτό όπως το λέτε, ακούγεται εντάξει. Αν θέλουμε να μιλήσουμε ποδοσφαιρικά, είναι και το σωστό. Δηλαδή, όταν μια ομάδα έχει το ιδιόκτητο γήπεδο, προφανώς έχει τις βάσεις τις γερές. Αλλά θα ρωτούσε κάποιος, ας πούμε. Πώς είναι η δαπάνη, υπάρχει κάποια μελέτη, δηλαδή ένα γήπεδο 7, 8, 10 χιλιάδων θέσεων. Έχουμε μελέτες, ένα γήπεδο 7, 8, 10 χιλιάδων θέσεων θέλει γύρω στα 3-4 εκατομμύρια ευρώ για να γίνει υπερσύγχρονο γήπεδο. Δηλαδή, για να δώσουμε να καταλάβει ο κόσμος, αυτή τη στιγμή μιλάμε πώς έχει, ας πούμε, η Ξάνθη. Όπως τη Ξάνθη στο γήπεδο, κόστησε 2,5 εκατομμύρια. Ή όπως είχαμε παλιά η Λύκη. Επειδή μίλησα με τον κύριο Πανόπουλο, κόστησε 2,5 εκατομμύρια ευρώ. Έχετε ήδη συζητήσει. Είναι 2,5 εκατομμύρια ευρώ. 2,5 εκατομμύρια ευρώ. Και είναι ένα γήπεδο κόσμημα, ένα γήπεδο στολίδι με φοβερές εγκαταστάσεις. Βέβαια τα γήπεδα, όπως ξέρετε, όλοι γίνονται προκατασκευασμένα. Τώρα μας λέτε ότι έχετε στο μυαλό σας μια τέτοια φιλοδοξία. Ναι, βεβαίως έχω μια φιλοδοξία. Κάποτε η ομάδα να αποκτήσει δικό της γήπεδο, ιδιόκτητο γήπεδο. Εκτός και αν ο Δήμος μπορεί να μας διαβεβαιώσει ότι μπορεί να φτάσει το γήπεδο αυτό σε σημείο αντάξιο των υπόλοιπων ομάδων στη Super League. Τώρα με τα οικονομικά του Δήμου, ναι, πολύ δύσκολο γι' αυτό. Δεν εννοώ ότι ο Δήμος, είπα και το ευχαριστούμε πάρα πολύ, μας βοηθάνε αμέριστα και αγόγγιστα. Και ξέρω ότι αν ήταν από δική τους πλευρά θα το φτιάχνανε. Mm-hmm. Μάλιστα, αυτό ήταν. Είναι μια είδηση πάντως, ναι. που μας λέτε ότι έχετε ως φιλοδοξία το γήπεδο. Και το λέω αυτό γιατί πραγματικά έτσι είναι η βάση. Μια ομάδα να έχει το δικό της ιδιόκτητο γήπεδο είναι. Ποδοσφαιρικό. Μόνο για ποδόσφαιρο. Mm-hmm. Για πάνω όμως τώρα, έτσι, μια και είμαστε στις εγκαταστάσεις, υπάρχει και το βοηθητικό. Εκεί πάλι μεγάλο το πρόβλημα. Αναγκάζονται οι παίκτες πάνω στο λογκάκι, ενώ θα μπορούσαν με τις παρεμβάσεις που είχαν γίνει να γλιτώνουν όλη αυτή την ταλαιπωρία. Από μια έρευνα που έκανε ο πρόεδρος, ο κ. Παρδάλης, το γήπεδο αυτό βρίσκεται σχεδόν σε μια φάση που είναι έτοιμο να παραδοθεί. Το μόνο που του λείπει είναι ο τάπητας. Έχει γίνει το αυτόματο πόντισμα, έχει γίνει η υποδομή κάτω από το γήπεδο. Και το μόνο σημαντικό πρόβλημα είναι ότι ο εργολάβος έχει να λάβει από το Δήμο κάποιο σοβαρό χρηματικό ποσό. Πιστεύουμε ότι και αυτό, εάν μπορούσε ο Δήμος να βάλει σε ένα πρόγραμμα τον εργολάβο, ο οποίος έτσι κι αλλιώς τα λεφτά θα τα πάρει. Δεν υπάρχει περίπτωση να μην τα πάρει. Τι από το Δήμαρχο αυτό είναι, από το επόμενο. Από κάποιον θα τα πάρει. Mm-hmm. Κάποια στιγμή θα δικαιωθεί και θα τα πάρει. Αν μπορούσαν να βάλουν τον εργολάβο σε μια φάση αποπληρωμή σιγά-σιγά, έτσι ώστε να μας παρέδιδε και εμάς το γήπεδο, γιατί θα ήταν μεγάλη ευκολία, ξέρετε, τώρα να έχουμε το βοηθητικό γήπεδο δίπλα στο γήπεδο και πρεστίζ άλλο δίνει στην ομάδα. Βεβαίως. Και ευκολία μεγάλη. Ναι, με ένα βήμα. Ούτε εγκαταστάσει θέλει, ούτε τίποτα. Ναι. Έχει τα αποδυτήριά σου, έχει ναι. τα πράγματά σου, κάνει την προπόνηση σου δίπλα, πα στο γήπεδο και παίζει. Θα ήταν ευχή έργο. Τώρα αναγκαστικά όμως. Προσπάθεια γίνεται και στο λογκάκι, έχουν γίνει κάποιες βελτιώσεις. Βέβαια. Τα γήπεδα αυτά δεν κάνουν για τον χρόνο. Τα γήπεδα αυτά δεν κάνουν για φούλη επαγγελματική προπόνηση. Αυτά τα γήπεδα έχουν το χόρτο το οποίο βγαίνει μόνο του. Δεν έχουν τάπητα. Τα γήπεδα τα επαγγελματικά έθιστε να έχουν τάπητα. Είναι άλλες οι απαιτήσεις. Και άλλες οι συνθήκες προπόνησης. Και άλλοι οι ρυθμοί προπόνησης του χρόνου. Έτσι ώστε και πολλοί από τους παίχτες που έχουμε στην ομάδα, οι οποίοι έχουν συμμετέχει. Η πλειάδα των παιχτών που έχουμε δηλαδή έχουν συμμετέχει σε επαγγελματικές προπονήσεις και δεν ξέρουν ότι τα γήπεδα αυτά που έχουμε τώρα δεν είναι κατάλληλα για του χρόνου mm-hmm. που ανεβαίνουν οι ρυθμοί. Ναι. Άρα και εκεί φαντάζομαι ότι πρέπει να πέσει Βεβαίως. Η ματιά. Τώρα θα είναι το βοηθητικό, θα είναι κάτι άλλο. Θα δούμε, θα τρέξουν οι μήνες. Πάντως είναι ένα πρόβλημα το οποίο ήδη το καταγράφεται από φέτος. Ναι, βέβαια, εννοείται. Mm-hmm. Πέρυσι με την προηγούμενη διοίκηση και με την τωρινή έγινε μεγάλη συζήτηση για τις ακαδημίες. Πολλοί το θεώρησαν και ιδιαίτερα φιλόδοξο πια είναι ότι και εκεί πέρυσι γίνανε όλα γρήγορα αναγκαστικά ναι. κτλ. Άρα λοιπόν ίσως το θέμα των ακαδημίων να ήταν μια θετική πολυτέλεια. Φέτος συνεχίζεται. Τι γίνεται τώρα εδώ πέρα, υπάρχουν προβλήματα. Δηλαδή δεν γίνεται από τη μία μέρα στην άλλη η ομάδα να έχει. Λέχτε, η ομάδα αυτή τη στιγμή έχει γύρω στα 120 παιδιά στις ακαδημίες.
τα οποία έχουμε πρόβλημα στέγασης. Υπάρχουν δύο λύσεις. Μία λύση είναι οι ακαδημίες του Μακρύ στο Λογκάκι. Να συνεχίσουμε να πηγαίνουμε σε αυτές. Και η δεύτερη λύση είναι στα ΤΕΦΑ. Ο κύριος Φαμίσης έχει εξασφαλίσει κάποιο χώρο στα ΤΕΦΑ, στα οποία σύντομα θα μπουν λιώμενα αποδυτήρια, τα οποία, μην τα παρεξηγεί κάποιος τα λέμε λιώμενα, θα είναι αξιόλογα. Αξιόλογα αποδυτήρια, στα οποία θα μπορούν να χωριστούν και να μπαίνουν μέσα τα παιδάκια να αλλάζουν και να γίνονται οι προπονήσεις στα ΤΕΦΑ. Και εν συνεχεία, σκοπός μας είναι να δημιουργήσουμε ένα κλαμπ. Γιατί ο Τρίκαλα πρέπει να έχει ένα κλαμπ. Ένα κλαμπ αθλητών, η οποία θα γίνει μια επιλογή από τις ακαδημίες και θα έχει έτσι κι αλλιώς του χρόνου άλλες δύο ομάδες, οι οποίες θα συμμετέχουν στα προγραμματικά. Εκεί ήθελα να σας πω. Ναι. Και θα έχει και τις ακαδημίες. Mm-hmm. Αυτές οι ακαδημίες όμως στις μεγάλες ομάδες ήθελαν να είναι κλαμπ. Ναι. Δεν θα πληρώνουν τα παιδιά συνδρομή, θα κάνει μια επιλογή. Τους καλούς παίχτες, δεν θα παίζουν όλοι μαζί. Αυτό θέλω να πω, γιατί αυτή τη στιγμή υπάρχει ένα θολό το οποίο με πιάνει, το λέω. Ότι αν όλα πάνε καλά, ο ΑΟ Τρίκαλα του χρόνου θα είναι β' εθνική. Και αν πάνε ακόμα καλύτερα, θα είναι α' εθνική. Άρα εκεί, βάσει νόμου, θα πρέπει η ομάδα να έχει συγκεκριμένες ομάδες. Δηλαδή, νέων, παιδών κτλ. Μέχρι φέτος είναι υποχρεωτική στη Football League η K19. Από του χρόνου, νομίζω είναι υποχρεωτική η K19 και η K17. Και από την επόμενη χρονιά είναι K19, K17, K15 και K10. Άρα πάμε 80 ποδοσφαιριστές. Ναι. Άλλους 120 ποδοσφαιριστές. Ναι. Άρα, λοιπόν, τα έξοδα τα αναλαμβάνει η FIFA, γιατί ξέρω φέτος από την Κέρκυρα, τα έξοδα τα αναλαμβάνει η FIFA, μετακινήσεις, λεωφορεία, ξενοδοχεία, είναι όλα προπληρωμένα, εν αντιθέτως με τη μεγάλη ομάδα. Και το μπόνους το οποίο παίρνει η ομάδα είναι αυτή τη στιγμή γύρω στις 200.000 ευρώ για τα τμήματα υποδομής. Οπότε, όπως καταλαβαίνεις, θα μπορούμε να μπούμε πλέον σε άλλα καλούπια, να λειτουργήσουμε αλλιώς στις ακαδημίες. Το θέμα είναι τώρα να μπαλωθούμε για ένα-δύο χρόνια. Άρα, για να καταλάβει έτσι οι φίλοι τηλεθεατές, η ομάδα φέτος είναι γάμα εθνική, άρα λειτουργεί αναγκαστικά. Του χρόνου όμως υποχρεωτικά αρχίζουν τα πράγματα και αλλάζουν. Δηλαδή, από την FIFA, από ΕΠΟ και πάει λέγοντας. Δεν μπορείς να συμμετέχεις στο πρωτάθλημα χωρίς να έχεις άλλες δύο ομάδες, οι οποίες θα παίρνουν μέρος στα πρωταθλήματα κανονικά. Όπου παίζει μεγάλη ομάδα, παίζει και μικρή. Και όμως, επειδή είναι πηγή εσόδων τα τμήματα υποδομής, θα πρέπει να υπάρχουν όμως πλέον και εγκαταστάσεις. Βεβαίως. Σαφέστατο αυτό. Βεβαίως. Γιατί όταν θα παίξεις με τον Ολυμπιακό, με τον Παναθηναϊκό, με τον ΠΑΟΚ, με την ΑΕΚ, δεν μπορείς να παίξεις το Λογκάκι. Δεν θα σου το επιτρέψουν να παίξεις το Λογκάκι. Πρέπει να έχεις κάποιο γήπεδο αξιόλογο. Ούτε στο βασικό σου γήπεδο μπορείς να παίξεις. Ό,τι στο βασικό, βεβαίως. Ναι. Θα πρέπει να έχεις κάποιο γήπεδο το οποίο θα παίζεις με τα τμήματα υποδομών. Και συν τις προπονήσεις, γιατί όντως το πρόβλημα υπάρχει. Δηλαδή, φαντάζομαι ότι φέτος τώρα οι γονείς προβληματίζουν. Μια λύση είναι το πλαστικό. Κάνεις ένα μεγάλο πλαστικό τελευταίας γενιάς, αλλά δεν νομίζω ότι ζώντας σε μια περιοχή όπως είναι Τρίκαλα, ναι, τα Τρίκαλα να πρέπει να κάνεις πλαστικό γήπεδο. Εντάξει, είναι λίγο ξύμορο. Ναι. Δηλαδή, άλλοι κάνουν κράτα, το πούμε έτσι λαϊκά, για να βρουν τέτοια. Βέβαια, μόνο στο φυσικό χώρο παίζεται το ποδόσφαιρο. Μάλιστα, λοιπόν, άρα έχουμε πολλά να δούμε και στο τμήμα τα υποδομής αναγκαστικά, έτσι, με όπως πάνε τα πράγματα. Γιατί υπάρχει εδώ, οι γονείς, αλήθεια, στην επαφή έτσι, της πρώτης χρονιάς, πώς βλέπετε το κλίμα? Έχουν κάποια ανησυχία οι γονείς για φέτος. Πέρσι οι γονείς ήταν εντάξει, το είδαν καλά το κλίμα, βολευτήκαμε καλά εκεί που ήμασταν. Εντάξει, ήταν και καταστάσεις έτοιμες. Είναι καταστάσεις έτοιμες, τώρα έχουν μια ανησυχία. Δεν υπάρχει σκέψη να μείνετε εκεί? Υπάρχει σκέψη μας. Ναι. Μέχρι την Τρίτη Τετάρτη που μας έρχεται θα έχει βγει το πόρισμα. Το λέω αυτό γιατί να μείνουμε και εκεί και να δούμε και τι θα γίνει και με τις εγκαταστάσεις στα ΤΕΦΑ, οι οποίες δεν είναι έτσι και αλλιώς έτοιμες για να μπούμε τώρα κατευθείαν. Θα πάρει λίγο χρόνο. Και αρχίζει και χειμωνιάζει, το λέω έτσι, γι' αυτό το λέω. Βέβαια. Μέχρι να μπουν τα κοντέινερ, μέχρι να διαμορφωθούν, μέχρι να βρεθούν οι χώροι, θα έχουν φτάσει Χριστούγεννα. Κύριε Κουτσούρη, για να πετύχει ένας επιχειρηματίας σε ό,τι κάνει, χρειάζεται οργάνωση. Όταν μιλάμε δε για ποδόσφαιρο, φαντάζομαι ότι είναι όχι αναγκαίο, κάτι το οποίο δεν γίνεται διαφορετικά. Σε αντίθετη περίπτωση, έχουμε δει πολλά παραδείγματα και εδώ στα Τρίκαλα, δόξα τω Θεώ, από αρνητικά παραδείγματα είχαμε πάρα πολλά. Αυτό σας αγχώνει ή επειδή υπάρχει ήδη ιστορία από πίσω? Υπάρχει κακό προηγούμενο. Και επειδή υπάρχει κακό προηγούμενο και δεν θέλω να συνδεθεί με μένα και δεν θέλω να με βλέπει ο κόσμος σαν συνεχιστή του κακού προηγούμενου, γι' αυτό και μιλάω ανοιχτά και θέτω τους στόχους που έχω και ποιοι είναι οι στόχοι μου.
Και έχω πει επανειλημμένως και θα το πω και πάλι, στο ποδόσφαιρο μπαίνεις για να βάλεις. Όποιος μπαίνει για να βγάλει, είναι πάρα πολύ δύσκολο να το καταφέρει. Εγώ δεν ξέρω κανένα πρόεδρο μέχρι στιγμής, ούτε στη Super League και πλέον του Ολυμπιακού. Έξ, που είναι Champions League και τα λοιπά. Παίζει Champions League και δίνει παίχτες συνέχεια. Δεν ξέρω κάποιον άλλο πρόεδρο που να έχει βάλει χρήματα στην τσέπη του από το ποδόσφαιρο. Το ποδόσφαιρο είναι μια λόξα, μια τρέλα, την οποία υπηρετούμε. Και πολλοί κόσμοι βλέπεις την υπηρετεί τώρα που μας δει. Και θέλει να έχεις τη στοιχειώδη συνέπεια και οργάνωση για να μπορείς να επιτύχεις. Και αυτά που μας είπατε εδώ σήμερα, έχετε και πολλές φιλοδοξίες για αυτή τη στιγμή. Φιλοδοξίες και ιδέες. Και θέλω να τις πραγματοποιήσω κάποια στιγμή. Είχα σκοπό να τις πραγματοποιούσα κάπου αλλού, αλλά από τη στιγμή που ασχολούμαι εδώ, θέλω να τις πραγματοποιήσω εδώ. Και προτιμώ να τις πραγματοποιήσω εδώ. Και όλα αυτά, έτσι για να το θυμίσουμε κατά τη ροή της εκπομπής, είπατε και τη συζήτηση, είπατε ότι είναι κοστολογημένα. Δηλαδή είναι πράγματα οποία. Τα φαντάζεστε και ότι. Όχι, τα έχω ψάξει πολύ καλά. Έχω σχέδια από τα γήπεδα. Είχα προχωρήσει πάρα πολύ. Σε κάποια στιγμή, στη ΓΑΜΑ Εθνική στην Κασιόπη, είχα ζητήσει από το Δήμο το χώρο τον οποίο αγωνιζόμασταν και ήταν ένα χώρο σε ένα βάλτο. Και τα παιδιά που ήρθαν από τα Τρίκαλα και παίξαν από εδώ θα το θυμούνται. Και ζήτησα το βάλτο, 40 στρέμματα που ήταν, να τον κάνω αθλητικό κέντρο με τα σχέδια κατατεθειμένα και δεν μου το δώσανε, δεν μου το παραχωρήσανε για 40 χρόνια. Μάλιστα. Από εκεί και πέρα τι να σας πω άλλο. Τώρα εδώ στα Τρίκαλα φαντάζομαι δεν θα έχετε τέτοια. Εντάξει, ο Δήμαρχος, άμα του ζητήσουμε κάποιο χώρο, πιστεύω να μας βοηθήσει σαν ομάδα να φτιάξουμε τις εγκαταστάσεις μας. Πάντως φαντάζομαι βήμα με βήμα. Βήμα-βήμα. Το βασικό μας είναι να ανεβάσουμε την ομάδα στη Football League. Να οργανωθούμε, να είμαστε στα μεγάλα κλαμπ κι εμείς, να παίζουμε επαγγελματικά. Και αφού είμαστε μέσα κι εμείς στα επαγγελματικά, δεν είναι δύσκολο να καταφέρουμε τους στόχους. Μεγάλη πόλη είμαστε, πολύ κόσμο έχουμε, αγαπάνε το ποδόσφαιρο. Εδώ αγαπάνε και τον μπάσκετ, και τον ποδόσφαιρο και τον μπάσκετ. Δεν είναι κατ' ο αθλητισμός, ταιριάζει με τους τρικαλινούς. Τρικαλινοί ποδοσφαιριστές, γεμάτες είναι οι ομάδες παντού και σε μεγάλο επίπεδο και σε μικρότερο επίπεδο και στις εθνικές ομάδες αυτή τη στιγμή και πλέον παντού. Υπάρχουν δύο σύντομοι Χολέμπας, ο οποίος κατάγεται ο πατέρας από τα Τρίκαλα, είναι ο Σκόλδρας, είναι ο Φουρτούνης. Είναι επιτυχία. Είναι επιτυχία. Μεγάλη επιτυχία. Τρεις ποδοσφαιριστές να έχουν καταγωγή από τα Τρίκαλα. Τεράστια επιτυχία. Οπότε. Γιατί να μείνουμε απ' έξω εμείς, γιατί να παίζουν άλλες ομάδες και να μην παίζουμε εμείς στη Super League, που εμείς το δικαιούμαστε στο κάτω-κάτω. Πλησιάζοντας προς το τέλος της συζήτησης, έτσι, υποθετικά, αν βρεθούμε πρώτα Θεός εδώ τον Μάιο και η ομάδα έχει καταφέρει τους στόχους και επειδή θα αλλάξει, όχι αναγκαστικά κατηγορία, αλλάζει επίπεδο. Θα θεωρείτε ότι με το πλάνο που έχετε, γιατί βλέπω ότι είστε ένας άνθρωπος ο οποίος κοιτάτε και το αύριο, σας αρέσει το αύριο. Θεωρείτε λοιπόν ότι θα ζήσουμε μία από τα ίδια ή πλέον η νέα χρονιά θα είναι πιο εύκολη, αυτό που λέμε οργανωτικά και οι λεπτομέρειες. Εντάξει, είναι υποθετική ερώτηση, αλλά ξέρετε. Θα σας πω ότι αν τι άλλο, η ομάδα δεν θα γνωρίσει ποτέ, δεν θα γνωρίσετε ομάδα χρεωμένη. Εγώ δεν θα δεχόμουν ποτέ να σας παραδώσω μια ομάδα σε οποιαδήποτε κατηγορία και να είναι χρεωμένη και να είναι δαχτυλοδεικτούμενη από όλους. Θα ήθελα να έχουμε μια ομάδα, να μείνω όσα πιο πολλά χρόνια μπορώ, να έχουμε μια ομάδα στο υψηλότερο ελληνικό επίπεδο και να είναι τα πάντα στην εντέλεια, να είναι όλοι πληρωμένοι, όλοι ευχαριστημένοι και όλοι να λένε ποδοσφαιριστές, παράγοντες, εργαζόμενοι στην ομάδα να πούνε δούλεψα κάποτε στον ΑΟ Τρίκαλα και μου πήγαν όλα καλά. Όχι, δούλεψα στον ΑΟ Τρίκαλα και έχω προσφυγή. Γιατί, όπως εδώ εγώ ακούω τώρα για εκατοντάδες προσφυγές τώρα προς τα Τρίκαλα από παλιούς ποδοσφαιριστές, από το δικηγόρο. Αυτό είναι αλήθεια, η κατηγορία μας είναι προσφυγές. Έχετε ακούσει την κατηγορία ότι υπάρχουν παίκτες στις Κασιόπες που είχαν κάνει προσφυγή αυτό. Ναι, αυτοί πληρωθήκαν όλοι. Δεν υπάρχει προσφυγή προς την Κασιόπη αυτή τη στιγμή καμία. Αυτό σας λέω. Αυτό. Φεύγοντας πρέπει να έχεις το επίτευγμα να ξέρεις ότι άπαντες πληρωθήκανε. Αφού πληρωθήκανε στην Κασιόπη με 25 φιλάθλους, με 25 άτομα. Γιατί την ημέρα που κάναμε τη γιορτή ανόδου από τη ΓΑΜΑ Εθνική στη Football League, κόψαμε 25 εισιτήρια. Οι μαζορέτες ήταν 50 και οι φίλαθλοι. Περισσότεροι ήταν οι μαζορέτες παρά οι φίλαθλοι. Μαζορέτες θα φέρετε και στα Τρίκαλα. Με αυτόν τον τρόπο θα σας χαιρετήσουμε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εγώ σας ευχαριστώ που με καλήσατε στην πρώτη σας εκπομπή. Να είστε καλά. Να σας πάνε όλα δεξιά.
Και ελπίζω έτσι πραγματικά τον Μάιο να ξανανεώσουμε το ραντεβού για να έχουμε να πούμε πολύ ευχάριστα πράγματα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και κάποια στιγμή να καλέσετε και τη διοίκηση να σας πούνε. Βεβαίως, η διοίκηση είναι, που είναι, είναι ο στυλοβάτης της ομάδος. Είναι ήδη προγραμματισμένη. Ναι, είναι ο στυλοβάτης της ομάδος και ναι, ναι. Να τρέξει λίγο το πρωτάθλημα. Ευχαριστώ Βεβαίως. Πολύ. Άλλωστε ευχαριστώ. Αυτή η εκπομπή για τον Άο Τρίκαλα τουλάχιστον 10 ναι. με 15 εκπομπές τις έχει τη σεζόν. Πολύ ωραία. Να είστε καλά.